αλλάζουμε θέμα τώρα. Τα άτομα με τα οποία η Ρένα Σμύρευα ανέπτυξε σχέσεις όσο ζούσε στην Ελλάδα έχουν μπει στο μικροσκόπιο των αρχών. Στον Sky μίλησε αποκλειστικά υπάλληλος του Δημοτολογίου Αλιβερίου που είχε αναλάβει τον φάκελο της Ρωσίδας Κατασκόπου, η οποία ζητούσε να εγγραφεί ως δημότης. Και όπως θα δείτε, καταγγέλει πως δέχονταν πιέσεις από τον δικηγόρο της, ο δικηγόρος της, μιλώντας στον Sky, υποστηρίζει πως δεν είχε καταλάβει τίποτα. Η Μαρία Τσάλα, η Ρένα Σμύρευα, όπως είναι το πραγματικό της όνομα, κατάφερε τα χρόνια που παρέμενε στην Ελλάδα να ξεγελάσει πολλούς, αλλά και να στήσει ένα δίκτυο ανθρώπων που τη βοήθησαν να παραποιήσει και να νομιμοποιήσει έγγραφα. Με τη βοήθεια ενός δικηγόρου από την Εύβοια, κατάφερε να βγάλει πιστοποιητικό οικογενειακής κατάστασης και να εγγραφεί ως δημότης Αλιβερίου. Υπάλληλος του Δημοτολογίου Αλιβερίου, που είχε αναλάβει την υπόθεση της Ρωσίδας Κατασκόπου, μιλά αποκλειστικά στον Sky και καταγγέλει πιέσεις από τον συγκεκριμένο δικηγόρο. Διαπίστωσα ότι κάτι δεν πήγαινε καλά και αρχικώς αρνήθηκα να προχωρήσω τη διαδικασία. Ήρθε αρκετές φορές ο κύριος Λιμπερόπουλος στην υπηρεσία μας, ασκώντας πίεση να προχωρήσουμε τις διαδικασίες. Μάλιστα, προσκομίθηκε υπεύθυνη δήλωση συγγενικού του προσώπου, το οποίο φαινόταν να την φιλοξενεί. Ναι. Μου είπε ότι έχει υπογράψει. Δεν την θυμάμαι εγώ αυτή τη δήλωση. Αλλά για να το θυμάται η γυναίκα μου είναι πιθανό. Αλλά δεν είμαι σίγουρος πάλι ακόμα. Και εάν έγινε αυτό το πράγμα, θα έγινε εν όψη του να παρουσιάσει ένα κανονικό σπόρεο στη συνέχεια. Η υπάλληλος του Δήμου Αλιβερίου αναφέρεται σε αμφιβολίες που δημιουργήθηκαν από τη συμπεριφορά των εμπλεκομένων και αποκαλύπτει ότι ο δικηγόρος που βοήθησε τη Ρωσίδα Κατάσκοπο προσκόμισε ξαφνικά ενοικιαστήριο στο όνομα της Μαρίας Τσάλα. Υπήρχαν αρκετά κενά στο κομμάτι της εγγραφής και την στείλαμε στο αστυνομικό τμήμα Αλιβερίου για το γνήσιο της υπογραφής της. Ένα από τα δικαιολογητικά που απαιτούνταν ήταν ενοικιαστήριο σπιτιού στο Αλιβέρι. Δεν αρκούσε η υπεύθυνη δήλωση φιλοξενίας. Μετά από ένα μήνα εμφανίστηκε ενοικιαστήριο συμβόλαιο. Ο δικηγόρος ήταν αρκετά πιεστικός, μάλιστα είπε πως θα υπάρξουν συνέπειες εάν δεν προχωρήσει η εγγραφή της Μαρίας Τσάλα στο Δημοτολόγιο. Ο Sky εντόπισε την ιδιοκτήτρια του διαμερίσματος, η οποία καταγγέλει ότι δεν είχε κάνει ποτέ ενοικιαστήριο συμβόλαιο με τη συγκεκριμένη γυναίκα. Έτσι λίγο που το είδα, είναι από το 12 το συμβόλαιο. Ειδικά το Μαρία Τσάλα δεν ήταν ούτε καν γραφτικός χαρακτήρας δικός μου. Μην θυμάμαι να είχα νοικιάσει Μαρία Τσάλα. Μετά το 18 δεν την νοικιάζα. Το συμφωνητικό αυτό γράφει το 12 ότι έχει γίνει. Απλώς στους μήνες γράφουνε 19, το συμφωνητικό λέει σήμερα ας πούμε στις 2 Φεβρουαρίου του 12 και μετά όταν λέει χρόνο λέει άλλη ημερομηνία. Το είχε πάει ο ίδιος ο Λιμπερόπουλος. Αυτός πήγε να κάνει χαρτιά, να τη νομιμότητα των χαρτιών της στο Αλιβέρι. Μετά τις σημερινές καταγγελίες ο Sky προσπάθησε να επικοινωνήσει με τον δικηγόρο από την Εύβοια χωρίς αποτέλεσμα. Σύνδεση κυρίες και κύριοι με το Αλιβέρι και την Έλλη Κασόλη. Για να δούμε περισσότερα σχετικά με αυτήν την υπόθεση. Βρίσκεσαι στο Δημαρχείο. Έχουμε μάθει κάτι νεότερο? Είναι ένα παζλ όπου οι αρχές προσπαθούν, Εύα, να ενώσουν τα κομμάτια. Το 2018, 21 Δεκεμβρίου, σύμφωνα με τις πληροφορίες, κάνει η Μαρία Τσάλα στα ελληνικά ή η Ρένα Σμύρευα, όπως είναι το πραγματικό της όνομα, τα χαρτιά της για την ληξιαρχική πράξη γέννησης. Λίγες ημέρες μετά, στις 24 Δεκεμβρίου, κάνει τα χαρτιά της για την ελληνική ταυτότητα. Έρχεται λοιπόν εδώ στο Αλιβέρι ο δικηγόρος, ο οποίος φέρεται, σύμφωνα με τις μαρτυρίες των ανθρώπων εδώ, να τη βοήθησε και ζητά να γίνει μεταδημότευση, να γίνει δημότευση. Της Αλιβερίου δηλαδή. Έλειπε ένα χαρτί πολύ σημαντικό και λόγω αυτού του χαρτιού δημιουργήθηκαν και πολλά ερωτήματα και αμφιβολίες. Έλειπε λοιπόν ένα χαρτί όπου θα έλεγε ότι μένει η Μαρία Τσάλα σε ένα διαμέρισμα εδώ στο Αλιβέρι. Το βρήκαν αυτό το χαρτί. Ακούσαμε όμως και την ιδιοκτήτρια να λέει ότι η συγκεκριμένη γυναίκα δεν ήρθε ποτέ στο Αλιβέρι. Ποτέ δεν είχε υπογράψει μαζί της ένα συμβόλαιο ενοικιαστήριο και μάλιστα από ό,τι είδε η υπογραφή και τα γράμματα δεν ήταν καν δικά της. Έρχεται λοιπόν εδώ στο Δημοτολόγιο, καταθέτουν αυτά τα χαρτιά και η υπάλληλος, η προϊσταμένη, καταλαβαίνει ότι κάτι δεν πάει καλά. Μιλάει και με το Υπουργείο Εσωτερικών, στέλνουν όλα τα χαρτιά. Υπήρχε απάντηση σύμφωνα με τις πληροφορίες τότε ότι όλα είναι εντάξει, μπορείτε να προχωρήσετε. Και έτσι κατάφερε η Ρωσίδα Κατάσκοπος, η Μαρία Τσάλα, σύμφωνα με το όνομα το ελληνικό που χρησιμοποιούσε, να γίνει εδώ δημότης Αλιβερίου. Αυτό που μας λένε όμως όλοι είναι ότι είχε δημιουργηθεί ένα κλίμα, θα το λέγαμε, τρομοκρατίας. Γιατί οι δύο
δύο δικηγόροι που τη βοήθησαν, ένας από την Αθήνα και ένας από εδώ από το Αλιβέρι, είχαν μιλήσει με αρκετά άσχημο τρόπο, μας μεταφέρουν, στην προϊσταμένη εδώ της υπηρεσίας του Δημοτολογίου Αλιβερίου και της είχαν πει ότι βλέπεις όλα τα έγγραφα είναι σωστά, πρέπει να κάνεις τη δουλειά σου και να την εγγράψεις ως Δημότη Αλιβερίου. Και η γυναίκα μετά από πιέσεις και μετά από την απάντηση που είχε και από το Υπουργείο Εσωτερικών όντως το έκανε και οι διαδικασίες προχώρησαν. Ευχαριστούμε πολύ, Έλλη Κασόλη.